εντάξει λίγο μια απόφαση. Ωραία. Οκ. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, τώρα έχουμε διαθεσμίες. Αυτή είναι η εκπομπή, έτσι. Τώρα έχουμε διαφήμιση για λίγα λεπτά και θα σας δούμε σύντομα. Κάντε διαφήμιση, κάντε διαφήμιση. Οκ. Καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα και πάλι, απλά. Η δεύτερη καλεσμένη είναι από τη Ρωσία η Άννα. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Τι μπορείτε να μας πείτε για τη χώρα σας? Τώρα που είναι το περίοδο της γιορτές, θέλω να σας πω αν θα πάτε στο σπίτι του φίλου σας που είναι από τη Ρωσία, αν πάτε στο σπίτι του, πρέπει να έχετε και ένα δώρο. Είναι πολύ άπλο. Είναι εθνικό να πάτε στο σπίτι χωρίς τα δώρα. Πολύ αγγενές. Είναι πολύ αγγενές. Ναι. Και τώρα μπορείτε να πάρετε και στους πρόσωπους. Μην πάρετε πετσέτα ή παπούτσια για το σπίτι, γιατί σημαίνει γουρτούλια και καλή υγεία. Αν δεν πάρετε γουρτούλια για μια γυναίκα, πάρετε μόνο αριθμό της λουλούδιας. Αυτό μπορεί να το πει στο πληθυντικό. Μονό αριθμό λουλουδιών. Δεν λέγαμε ο αριθμός των ανθρώπων, ο αριθμός των Κινέζων. Μονό αριθμό λουλουδιών. Με γενική. Η λιγότερο αριθμό των λουλουδιών σημαίνει ο θάνατος και θα πάρουμε μόνο για τους μικρούς. Δεν θα το θέλετε να παθαίνετε και πάλι. Ο ζυγός αριθμός, συγγνώμη που διακόπτω, είναι δηλαδή για τους νεκρούς. Ναι, μόνο στη Ρωσία. Μάλιστα. Εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό, μόνο ο αριθμός λουλουδιών. Αν κάποιος διαβάζει, μπορείτε πρέπει να είναι μόνο αυτό. Έχετε κάτι άλλο να μας πείτε? Αν δεν έχετε, μπορούμε να καλέσουμε και την άλλη, και την τελευταία μας καλεσμένη, Αλεξάνδρα από τη Σουηδία. Γεια σας. Μπορείτε να μας εξηγήσετε κάτι με παραδοσιακό τρόπο της χώρας σας? Εμείς είμαστε λίγο σφύγοι στη Σουηδία. Νομίζω εγώ, δεν είμαι γνώμενο. Από μικρή μαθαίνουμε να είμαστε ευγενικοί και να προσέχουμε τους άλλους πολύ. Όταν είμαστε σε δημόσια χώρες. Και ένα από τα πιο σημαντικά είναι ότι πρέπει να προσέξετε ότι οι άνθρωποι έχουμε προσωπικά μας, το προσωπικό μας χώρος που έχουμε εδώ. Εγώ δεν μπορώ να ακούσουμε αν είναι πολύ κοντά μου. Και όταν θα ρωτάμε και έτσι, δεν θα ρωτάμε δίπλα στον άνθρωπο, γιατί δεν είναι πολύ ωραία. Πρέπει να ξέρουμε αυτό. Και αν κάνεις κάτι, αν μου έρθει και δεν μου τρέφει, δεν ξέρω τι να είναι, μπορεί να ενοχλεί πολύ τον άνθρωπο.
έρχεστε. Ευχαριστώ που βλέπετε το πρόγραμμά μας. Και μην ξεχνάτε, την επόμενη Παρασκευή έχουμε το άλλο θέμα, άντρες και πώς να τους ελέγχουμε. Μάλιστα, άντρες και πώς να τους ελέγχουμε. Είμαι η Μαρίνα Γεωργιάδη. Καλό σας